Έχει μέρες που μου ζητάτε να σας δείξω τον κήπο και την πρόοδο. Άρα βγαίνω στη βεράντα. Σας φτιάχνω ένα βίντεο έτσι ενημερωτικό. Εδώ είναι η βεράντα. Εδώ είναι το εξάρτημα του κλιματιστικού που βάζει έξω το ζεστό αέρα. Εδώ βλέπετε ότι είναι σαν κλιματαριά. Είναι η πέργολα στην οποία έχει σκαρφαλώσει το passion fruit. Αυτά τα κίτρινα χαρτάκια και τις μύγες θα τα βγάλω, γιατί μου έχετε στείλει κι εσείς ότι δεν είναι καλή ιδέα. Και εγώ νομίζω δεν είναι καλή ιδέα. Κάπου είχα διαβάσει πως τα βάζουν διαγνωστικά για να δουν αν υπάρχει μεσογειακή μύγα κλπ. Λοιπόν, η πέργολα υπήρχε όταν είχα έρθει σε αυτό το σπίτι. Επέλεξα το passion fruit σαν έναν αρηχητικό φυτό το οποίο κάνει πάρα πολύ ωραία φρούτα. Εντάξει, τα έπιπλα μας στη βεράντα είναι πασπαρτού, όπως είπατε σήμερα το πρωί στο vlog ότι είμαι και εγώ. Ένα τραπεζάκι, εγώ συνήθως κάθομαι σε αυτή τη μαύρη την καρέκλα. Η πέργολα από πάνω που ντύθηκε με τη βεράντα. Εδώ είναι η καμάρα που οδηγεί στο εσωτερικό του σπιτιού. Και είναι το φως είναι ανοιχτό από χθες το βράδυ, αλλά καίει μόνο 10 βάτ. Είναι LED που καίει μόνο 10 βάτ, θα πάω να το σβήσω τώρα. Και αυτό που ήταν σημαντικό ήταν το φυτό, το passion fruit, να μην πάει στα κεραμίδια. Οπότε μια από τις δουλειές που έκανα όταν το κλάδευα ήταν να μεταφερθούν τα κλαδιά που είχαν πάει στα κεραμίδια του σπιτιού και να έρθουν κάτω, γιατί έχω ακούσει ότι σηκώνουν τα κεραμίδια. Τώρα είμαστε σε μια φάση που έχουμε πολλά φρούτα, τα οποία ακόμη δεν είναι όριμα. Τα βλέπετε, είναι πράσινα. Τώρα δεν έχει ανθοφορία και γι' αυτό το λόγο είχα βγει να κάνω το κλάδεμα, γιατί είναι ανθοφορία δεν θα μπορούσα. Βλέπετε ότι υπάρχουν αρκετά κίτρινα φύλλα, τα οποία πέφτουν. Και μετά έχω αυτό το εργαλείο που θυμώνει η γιαγιά, αυτό μου έχει κάνει παρατήρηση. Και τα φυσάω και πάνε κάτω που τα μαζεύω. Η βεράντα μας είναι μικρή, δεν είναι πολύ μεγάλη. Εδώ βλέπετε τα εργαλεία κυπουρικής. Χθες το βράδυ σας είπα ότι έσκαβα ολονυχτής. Αυτή η τσάπα είναι καινούρια, το καινούργιο κολεξιόν. Και αυτή εδώ είναι από την καινούργια κολεξιόν. Το φτιάρι είναι από πριν. Πήρα καινούργια πράγματα, ό,τι χρειαζόμουν δηλαδή. Αυτό είναι το παράθυρο της κουζίνας. Σας είχα δείξει την κουζίνα από πριν και βλέπετε πως καθρεφτίζεται ο κήπος, ο εσωτερικός στο παράθυρο της κουζίνας. Αυτό το δωμάτιο κάτω είναι το μεγαλύτερο υπνοδωμάτιο του σπιτιού που το έχει συνήθως η Κυριακή. Βλέπετε πως είναι ο κήπος. Είναι ένας περίκλειστος κήπος, μια εσωτερική αυλή. Δεν είναι μεγάλη, είναι μικρή. Λοιπόν, η δουλειά που έχει γίνει είναι ότι έχουν φύγει τα νάιλα που ήταν σε αυτή εδώ την περιοχή που σας δείχνω τώρα. Έχω φύγει το νάιλον από κάτω, έχω ελευθερώσει το χώμα. Έχω πάρει στην άκρη τα χαλίκια. Τώρα δεν ξέρω τι θα κάνω με τα χαλίκια. Κάποιοι μου είπαν μην τα πετάξεις, μην τα ξεφορτωθείς γιατί είναι χρήσιμα. Θα διαβάσω τι θα κάνω με τα χαλίκια. Για να είμαι ειλικρινής, νιώθω ότι μου τρώνε χώρο αυτή τη στιγμή. Αλλά ίσως είναι χρήσιμα. Μήπως τα χαλίκια είναι χρήσιμα όταν μπαίνουν μέσα στα λουλούδια για να αποξηρώνονται εύκολα. Λοιπόν, θα το μάθω. Εδώ έχουμε και ένα όριμο passion fruit που το έχουμε σε αυτή τη. Την κάσα, την τρυπητή. Αυτή την κάσα είχα δει σε ένα βιντεάκι στο κανάλι στο YouTube που παρακολουθώ, το χτήμα του παππού, ότι τη χρησιμοποιήσω η κοπέλα για να καθαρίσει το χώμα και την έχω χρησιμοποιήσει, αλλά την έπλυνα χθες το βράδυ. Αυτή είναι η σκάλα που είχε ξεχάσει ο ξάδερφος μου, ο Μάριος, που ήρθε να βάλει το κλιματιστικό. Βλέπετε τα πάσο φρούτ, τι ωραία που είναι. Είναι και όμορφα. Εκεί είναι δύο απλώστερες από τις τρεις που έχω, τις οποίες τις έχω πλύνει για να τις πάρω στην αποθήκη. Μου λέτε για το χρώμα του τοίχου να το βάψω κίτρινο, να το βάψω άσπρο. Η αλήθεια είναι ότι το παραδοσιακό χρώμα που έχουν τα παλιά κυπριακά σπίτια είναι αυτό. Αυτό που είναι κιτρινοπό. Αυτό που βλέπετε είναι πληθάρι. Η τοίχη είναι πληθαρένη. Αυτό είναι το παραδοσιακό χρώμα, το κιτρινοπό. Αυτός ο τοίχος της εσωτερικής αυλής ανήκε σε ένα διπλανό σπίτι το οποίο τώρα έχει κατεδαφιστεί γιατί ήταν επικίνδυνο, αλλά έχει μείνει αυτός ο τύπος, τον οποίο τον έχουμε υποστηρίξει, ο τοίχος, και αυτό είναι το παραδοσιακό χρώμα. Εντάξει, αν θα το βάψω κίτρινο. Αυτό που είναι το χρώμα, δεν θα το βάψω άσπρο, γιατί εδώ είναι Κύπρος, είναι ορεινή περιοχή Λευκωσίας, δεν είμαστε σε νησί του Αιγαίου ή Κυκλαδίτικο να έχουμε άσπρο με μπλε. Βλέπετε, αυτά τα κίτρινα φύλλα θα πέσουν τις επόμενες ημέρες και εγώ θα τα μαζέψω. Αυτά είναι τα σκαλιά που κατεβαίνουν στον κήπο. Δείτε και τις παντόφλες μου. Λοιπόν, εδώ είναι το φυτό του passion fruit, τώρα που είναι κλαδεμένο και συγυρισμένο.
Το έχω μαζέψει με αυτόν τον τρόπο. Έχω βάλει εκείνα τα τούβλα για να το υποστηρίξω. Δεν ξέρω αν έκανα καλή δουλειά. Τώρα σκέφτομαι ότι αυτό το χώρο που είναι εδώ θα ήθελα να φυτέψω κάτι. Δεν ξέρω όμως αν στην παρούσα φάση μπορώ να μετακινήσω το φυτό σιγά σιγά ώστε να μου καθαρίσει λίγο το χώρο. Να και ένα άλλο πάσο φρούτ εκεί που έχει πέσει. Τα πάσο φρούτ δεν τα μαζεύεις, πέφτουν. Λοιπόν, εδώ είναι οι ντοματιές. Βλέπετε, ο τείχος δεν είναι και σε την καλύτερη κατάσταση, γιατί είναι τείχος αρχαίου σπιτιού, το οποίο έχει πέσει, παλιού σπιτιού. Αυτές είναι οι ντοματιές μας, οι οποίες ήταν κλαδεμένες από πριν. Ήδη κάποιες ντομάτες είναι κόκκινες, λίγες όμως. Έκοψα και δοκίμασα. Δεν ήταν ακριβώς έτοιμες. Λοιπόν, αυτές οι τρεις σειρές είναι ντοματιές και εδώ ξεκινάνε τα ντοματίνια. Τα βλέπετε. Δηλαδή, παρόλο που τις είχα κλαδέψει, παίρνουν ανάπτυξη και προχωράνε. Και αυτή εδώ είναι μια από τις μικρές βασιλικές που έχω φυτέψει. Που το είπατε κι εσείς, ότι είναι καλά ανάμεσα στις ντοματιές να έχει βασιλικές. Δεν έχω ξεχορτήσει πρόσφατα τις ντοματιές. Να και μια άλλη μια βασιλική εδώ. Να και εκεί, βασιλικό. Και οι άλλες τρεις σειρές είναι ντοματίνια. Τα βλέπετε τα ντοματίνια. Εδώ έχει ένα, ας πούμε. Για παράδειγμα, κόψα χθες την κουμπάρα, κόψα από εδώ ντοματίνια. Λοιπόν, δίπλα αυτή είναι μια από τις δύο λεμονιές, την οποία την έχω κλαδέψει. Έχω κόψει τα κλαδιά εδώ στον κορμό, για να ψηλώσει. Έχω βάλει λίγο χώμα αγοραστικό, που έχει μέσα θρεπτικά συστατικά στη βάση, γιατί φαινόνταν οι ρίζες και ήθελα να προσθέσουμε χώμα. Και εδώ γύρω-γύρω είναι φράουλες. Δεν έχει τώρα φράουλες, γιατί μάζεψα χθες. Αυτές εδώ είναι φράουλες. Σήμερα νομίζω ότι θα ξεχορτήσω αυτή την περιοχή για να δω τι θα βάλω εδώ. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι είναι η είσοδος του σπιτιού. Νομίζω είχατε δει αυτό είχατε δει την εσωτερική αυλή όταν κάναμε το βίντεο με τα ρούχα της Mirror Mirror. Εδώ είναι η βρύση η οποία έχει δεχθεί διάφορες ζημιές. Πρέπει να τη φτιάξω. Εδώ είναι μια κλάστρα στην οποία έχω βάλει μέσα μαϊντανό. Και ο λόγος που έβαλα το μαϊντανό εδώ ήταν γιατί είχα αφήσει τα φυτά αφύτευτα και κόντευε να ξεράνει και το έβαλα εδώ προσωρινά, θα δω τι θα κάνω. Και την έχω βάλει εδώ αυτή τη γλάστρα, ώστε όταν παίρνω το λάστιχο να μην μου χαλάει εδώ πέρα την πρασιά. Λοιπόν, αυτή είναι άλλη μία λεμονιά, η οποία έχει κλαδευτεί ακόμη περισσότερο και θα κλαδευτεί κι άλλο ώστε να πάει ψηλά. Εδώ είναι το χαλίκι όπως το έχω μαζέψει και εδώ χθες, προχθές, έχω φυτέψει μαρούλια. Το λόλο ρόσο, αυτό εδώ ήταν από πριν το λόλο ρόσο. Χθες αυτό που έκανα ήταν να σκαλίσω το χώμα, να βγάλω το χώμα που ήταν πολύ χρησιμοποιημένο. Τέλος πάντων ήταν και στην καλύτερη κατάσταση και να προσθέσω φρέσκο χώμα. Έβαλα και εδώ μια βασιλικιά. Αυτά που βλέπετε είναι τα μαρούλια που τα έχω κάνει έτσι κατά μήκος. Τα έχω βάλει κατά μήκος ώστε να μπορώ να τα ποτίζω εύκολα. Εδώ είναι η δάφνη που σας ευχαριστώ που μου είπατε να την κουρέψω για να γίνει θάμνος. Έχω κόψει τα κλαδάκια από κάτω για να πάρει ύψος. Εδώ πέρα έχω φυτέψει ξανά ντοματιές. Αυτές είναι οι καινούριες ντοματιές που έχω πάρει και έχω βάλει ανάμεσα και βασιλικούς. Εδώ ήταν μία ελιά άγρια την οποία την έκοψα και χθες την ξερίζωσα κιόλας, αλλά έχει και άλλες ρίζες που πρέπει να ξεριζωθούν γιατί θα σήκωνε εδώ το διάδρομο και επίσης δεν θα είχε χώρο να αναπτυχθεί. Είχαμε θέμα. Εδώ σε αυτή τη γλάστρα έχω φυτέψει λόλο ρόσο, τα οποία νομίζω έχω βάλει πάρα πολύ νερό και τα έχω πνίξει. Κράξτε με ελεύθερα. Είπαμε εδώ αυτές είναι οι λεμονιές και οι βασιλικές που έχω φυτευτεί χθες. Αυτές είναι οι άλλες ντοματιές, οι οποίες χθες έχουν κλαδευτεί κανονικά και έχουν στηριχθεί κανονικά. Αυτό πρέπει να το σηκώσουμε με κάποιο τρόπο. Χθες είχα ασχοληθεί με αυτό. Και εδώ πέρα, τώρα τι έχω φυτέψει δεν ξέρω, θα δείξει. Νομίζω ότι τα πρώτα είναι πιπεριές και τα δεύτερα από εδώ είναι αγκουριές. Αλλά θα δείξει το πείραμα εάν πέτυχε μετά. Αυτά που τα φυτά μπορεί να τα έχω χάσει κιόλας, γιατί άργησα να τα φυτέψω. Θα δείξει. Αυτές εδώ είναι φράουλες, τις οποίες τις έχω μεταφυτεύσει την προηγούμενη εβδομάδα. Φαίνεται είναι αρκετά ανθεκτικές οι φράουλες, επειδή τα πάνε καλά, αρκετά καλά. Αυτή εδώ είναι μια aloe vera που είχε ξεμείνει από το παρελθόν. Την είχα φέρει από το διαμέρισμα και έμεινε εκεί, πρέπει να τη φυτέψω κάπου. Και στην άλλη γωνία πέρα έχω aloe vera κάτω από τη λεμονιά.
Και εδώ, αν δεν κάνω λάθος, γιατί δεν τα ξεχωρίζω καλά, γιατί τώρα ασχολούμαι με αυτά, έχω φυτέψει κολοκυθιές. Και ο λόγος που τις φύτεψα έτσι είναι για να πάρουν, να έχουν χώρο να αναπτυχθούν. Και οι πιπεριές και οι αγκουριές, από ό,τι διάβασα, είτε τις αφήνεις να έρθουν στο έδαφος, εάν έχεις αρκετό έδαφος, είτε τις στηρίζεις. Θα διαβάσω ξανά. Το σημαντικό ήταν να γίνει το φύτεμα. Τώρα το βλέπω ότι ό,τι και να είναι εκείνο, είναι αγκουριά, νομίζω δεν έχει πιάσει. Θα δω. Η αλήθεια είναι ότι άργησα. Αυτό πρέπει να σηκωθεί με κάποιο τρόπο, να στυλωθεί, θα το δούμε. Αλλά έχει πάνω καρπούς, βλέπετε. Αυτός είναι ο κυπάκος μας. Αυτές εδώ είναι κάποιες πέτρες οι οποίες υπήρχαν από εδώ, από εκεί μες στον κήπο και τις έχω βάλει εδώ για να δω πώς θα τις, πού θα τις διευθετήσω, πού θα τις βάλω. Τα εργαλεία βλέπετε εδώ. Το καλό μου, χθες το βράδυ αργά μισή, έπλυνα τους τόπους. Δεν μου αρέσει να μένουν φύλλα ξερά και χώματα, να είναι συγγυριστά. Εντάξει, εδώ δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα μελετήσω τις επόμενες ημέρες να δω. Εάν τα φυτά, πρώτα απ' όλα να δω εάν τα φυτά που έχω βάλει έχουν πιάσει. Μετά να δω αν θέλουν υποστήριξη να πάνε προς τα πάνω ή αν μπορούν να έρπουν. Και στην περίπτωση που θα έρπουν, τι πρέπει να κάνω με το χώμα εκεί. Δεν γνωρίζω ακόμη. Θα μάθω. Και πάμε να σας δείξω και την πίσω αυλή, η οποία πίσω αυλή χρειάζεται και αυτή το ανάλογο ξεχόρτισμα. Τώρα μπαίνουμε εδώ που είναι το τραπεζαρία, κουζίνα, τα έχετε δει ξανά αυτά. Μπαίνουμε εδώ που είναι, λέει, η Κυριακή, είναι το εργαστήριο της μάνας μου, λέει. Μπαίνουμε εδώ πέρα. Να που είναι τα παραπάνω τα κοσμήματα που ρωτάτε που είναι. Και να σας δείξω την πίσω αυλή τώρα. Την πίσω αυλή στην οποία δεν βγαίνω, δεν βγαίνουμε γιατί έχει πρόσβαση μόνο από εδώ η πίσω αυλή. Μόνο από εδώ έχει πρόσβαση. Ένα λεπτό να βγω και εδώ. Και είναι μικρή, αλλά νομίζω ότι πρέπει να καθαριστεί. Εντάξει, υπάρχουν, επειδή έχει τρία πεύκα εδώ πέρα, υπάρχουν κάτω, υπάρχουν και αυτά τα ξερόχορτα που πρέπει να κοπούν. Βασικά ένα καθάρισμα θέλει η πίσω αυλή. Αυτά τα ξύλινα ήταν για να μπουν τα κλιματιστικά μέσα, αλλά λέει ο ξάδερφος μου φαίνεται τα κλιματιστικά ότι καλύτερα να μην είναι καλυμμένα. Και βασικά εδώ δεν θέλει εξαιρετική δουλειά, δεν θέλει πολλή δουλειά. Θέλει να κόψω αυτά τα ξερά χόρτα, να ξεχορτήσω και να μαζέψω τις βρωμιές. Και κάτω έχει πέτρα. Και εδώ θα μπορούσε κάποιος να καθίσει. Και βλέπετε το διπλανό σπίτι είναι εγκαταλειμμένο. Ίσως ένας λόγος που φοβάμαι, που το σκέφτομαι λίγο να έρθω να καθίσω εδώ πίσω. Εκτός του ότι έχει μόνο είσοδο από το σαλόνι και βλέπετε εκεί πέρα έχω ένα σωρό εργαλεία και πράγματα κλπ. Είναι ότι επειδή είναι δίπλα ο κήπος που δεν είναι περιποιημένος, δεν μπορεί να έρθουν φίδια ή ερπετά ή οτιδήποτε, δεν ξέρω. Εδώ είναι τα πίσω παράθυρα του δωματίου της Κυριακής, το πίσω τα παράθυρα του δικού μου υπνοδωματίου. Βλέπετε που σας λέω ότι τα σπίτια ήταν κομμάτια-κομμάτια ενωμένα. Αυτό είναι πολύ πιο χαμηλό από το υπόλοιπο. Αυτή είναι η αυλή μου. Αυτό είναι το επόμενο project. Όταν τελειώσει τον μπροστινό, θα έρθει το πισινό που εδώ δεν θα φυτέψω κάτι. Θα μπορούσα να φυτέψω όμως το να το σκεφτώ. Θα το σκεφτώ. I will think about it. Και θα διαβάσω γι' αυτό, γιατί είπαμε ότι δεν είμαστε εμείς ειδικοί για τα πάντα. Και τώρα που το σκέφτομαι, θα ρωτήσω για αυτά τα κλιματιστικά. Μήπως μπορώ να τα καλύψω, γιατί θα μου δώσει χώρο αυτό το πράγμα. Θα το δούμε. Αυτά. Σας έδειξα τον κήπο μου και τον παρακήπο μου. Αυτός είναι ο παρακήπος, το επόμενο project. Δεν θα με δείτε εμένα τώρα, γιατί έχω το βίντεο γυρισμένο για να βλέπετε την απέναντι ένα χωράφι, δεν ξέρω ποιος το έχει, έχει και κλιματαριά. Είναι ένα βίντεο για να σας δείξω τον κήπο. Πουλισάξατε να δείτε τον κήπο, σαν πας και εγώ δεν σας κάνω. Φιλιά, σας αγαπώ, γεια. Yeah.